Επειδή θέλεις να μπαίνεις στο ίντερνετ όπου κι αν βρίσκεσαι, φροντίζεις να έχεις megabytes για σερφάρισμα στο κινητό ή στο τάμπλετ σου. Μέχρι σήμερα, κάθε συσκευή σου ήθελε το δικό της πακέτο megabytes. Έτσι, συχνά μπορεί να μην είχες megabytes για να σερφάρεις σε μία συσκευή, ενώ σε άλλη τα megabytes σου να έμεναν ανεκμετάλλευτα. Αφού όμως δικά σου είναι τα megabytes, όχι του κινητού ούτε του τάμπλετ σου. Γιατί να μην μπορείς να τα χρησιμοποιείς χωρίς περιορισμούς όπως πραγματικά εσύ θέλεις? Τώρα η Κοσμοτέ με τα προγράμματα Κοσμοτέ Internet on the Go Anyway σου δίνει τη δυνατότητα να χρησιμοποιείς το σύνολο των megabytes που διαθέτεις σε όποια συσκευή θέλεις όπως εσύ θες. Όλα στο τάμπλετ ή όλα στο κινητό ή χρησιμοποιώντας τα σε όποια συσκευή θέλεις όπως σε βολεύει. Ακόμα με τις Κοσμοτέ Internet on the Go Extra SIM κάρτες μπορείς να χρησιμοποιείς τα megabytes σου μέχρι και σε 4 επιπλέον συσκευές. Για παράδειγμα, κάποιο αγαπημένο σου πρόσωπο έχει τη δυνατότητα να σερφάρει στο τάμπλετ του και ο συνεργάτης σου να διαβάζει email στο λάπτοπ του χρησιμοποιώντας τα megabytes σου. Ήθελες να έχεις απόλυτη ελευθερία στο ίντερνετ. Έγινε!